μόνο από chat. Μην ανοίγετε μικρόφωνα για να έχουμε μια idea. Και πάτε όλοι πάση. Χαμός, γιατί να μην μιλάμε από μικρόφωνα. Εγώ σε φάση. Κολόφουλ. Κάτσε λίγο να γράψω κάτι. Πετάνε μπαζουκές, όπως... Έχει πάνω fake τζουτζούκους. Θα γίνει και θα γίνει και το ένα, θα γίνει ένα διένα, 2v2, ό,τι θέλετε θα γίνει. Όπα. Μόνο creators είπα μιλάνε. Σόπα. Κλείστε το μικρόφωνο, παιδιά, καθόλου. Εγώ δεν είμαι creator, αλλά είμαι moderator, παιδιά. Πάσιμο. Νίκο μου έλειψες. Τι λένε. Το παιδάκι μιλάτε πάση. Έπρεπε. Δεν μπορεί να καλέσει. Χαμό, 10 άτομα μόνο είμαι. 73 άτομα από πρώτη φορά, ρε. Όπα. Ω χαμό. Συγγνώμη που ανοίγω λίγο ησυχία. Όχι, παιδάκι, μόνο οι creators μιλά. Ξέρουν ποιοι είναι οι creators, μόνο αυτοί θα μιλάνε. Sorry. Μάλιστα. Θα δούμε, για περίμενε. Πού είναι? Το Μάικ. Συγγνώμη, τώρα το κλείνω. Άμα έχουμε τέτοια ησυχία μπορώ να γυρίσω και βίντεο. Αλλά άμα όλοι ανοίγουμε μικρόφωνα δεν θα κάνουμε τίποτα. Όχι, αμάν. Αν γίνει το ίδιο και στο προηγούμενο event, χαμός θα γίνει. Ξέχασα να βάλω το όνομά μου Marshmallow. Ωραία, αναμάλη, περιμένουμε ένα 2 λεπτά. Το πά. Έρχομαι. Πάτε όλοι πάση, όποιος δεν έχει πάθει. Μόνο Τζουτζούκος. Ο fake Τζουτζούκος, οκ. Μάικ, sorry. Ωραία, όπα, βρίζουνε, κάτσε. Ένα λεπτό. Κάτσε. Να ξεκινήσουμε. Όπα, ξεκινάει, παιδιά. Πότε. Τούρτα λέει εδώ. Πού είναι η Μεριστά, ρε παιδιά. Έλληνα. Οι creators. Όλοι αυτοί οι creators είναι. Δεν είστε όλοι creator, ρε. Φύγετε από εκεί, δεν είστε creator. Κάτω όλοι, μόνο οι creators εδώ. Ανώμαλοι, Νίκος, Ξένια, Μέρη, κάτω. Οι άλλοι κάτω, μόνο εμείς αυτούς που είπα πάνω. Είστε 5 εκεί πάνω. Ρομπέρτο κάτω, αλλιώς θα σκέφτομαι σερβερ, κάτω. Στέξ κάτω. Πώς σε λένε κάτω, παιδιά. Καλά θα πάει κι αυτό. Όπα. Όπα. Κάτω, παιδιά, κάτω. Ρε, κάτω, δεν ακούτε. Όπα. Μαλάκα, μισό λίγο, Μέρη. Ρε, βγάλτε τον από το σερβερ αυτό. Όπα, δεν το βαράει μπαζού. Γίνεται καυγάς εδώ, κάτσε. Ξαναμπήκε αυτό. Όπα, ποιος βαράει, ρε. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Οι μπαζούκες. Να βρω αυτό το... Ρε. Τι γίνεται, ρε φίλε, εδώ πέρα. Τώρα κατάλαβα το ίδιο όπως... Σταματήστε το λίγο αυτό, λοιπόν. Ακούστε να σας πω. Ποιος πετάει? Μόνο creators κάτω. 99 άτομα, ρε φίλε. Ακούστε λίγο κάτι. Θα παίξουμε 5 παιχνίδια. Στο ένα από τα 5, ο νικητής θα πάρει 5 ευρώ PayPal. Όπα. Παύλο, τι είστε. Να ρωτήσω, τι στο μπούτσο γίνεται. Ποιος βρίζει, ρε, εγώ θα πάω copyright σε λίγο. Όχι,
Όποιος δεν κλείνει μάλλον θα τρώει εκεί. Δεν κλείνει. Κάτω από το κοντέινερ, μόνο εμείς οι 4 είμαστε. Κάτω από το κοντέινερ, γρήγορα. Που είναι πάνω. Καλησπέρα σε όλους. Ντάιμα, πώς σε λένε, κλείσε μάτι τώρα. Βλέπω τα νέα σας, ήρεμα. Ακούστε λίγο για να τελειώνουμε γρήγορα και να μην καθυστερούμε. Σοβαρευτείτε πάλι βάση και μικρόφωνο. 6-6 τετάσεων, κλείσε μικρόφωνο και κατέβα κάτω γιατί θα σε διώξω από σερβερ. Τι γίνεται εδώ μέσα, Λοιπόν, ρε φίλε. Παύλο Εσκομπάρ κάτω. Που είσαι στους booms κάτω. Booms. Γιώργο, κατέβα κάτω. Εγώ λέω να τον διώξετε. Μπάλας κατέβα κάτω. Μπάλα. Ακούτε λίγο, ελληνικά μιλάω. Μήπως κάποια από εδώ δεν καταλαβαίνει. Όχι, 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 Να όχι. τελειώνουμε γρήγορα, κλείστε μικρόφωνα. Κλείστε μικρόφωνα λίγο. Λοιπόν, θα παίξουμε 5 παιχνίδια. Στο ένα από τα 5 ο νικητής θα πάρει 5 ευρώ pay safe, εντάξει. Όπα. Με τσάτ. Σσ. Ρε, Θέλω να ξεκινήσουμε το parkour. κάποιοι ρίχνουν μπαζικές, δεν θα τους κάνετε. Ελάτε όλοι εδώ, ελάτε όλοι εδώ. Ελάτε όλοι εδώ μπροστά στη σειρά όλοι. Καθίστε εκεί, εδώ, κοιτάξτε που είμαι. Όλοι δίπλα-δίπλα, στη σειρά. Ποια σειρά, κάτσε. Όλη μια σειρά. Πώς θα την κάνουμε τη σειρά με 500 Κάτω άτομα. εδώ στην ευθεία υπάρχει ένα parkour. Ωραία. Τρελέ, πήγαινε στο parkour να βλέπεις. Κάτω πάνω και βάλε drone. Έχει ένα parkour. Ο πρώτος που θα τελειώσει νίκησε, ωραία. Δεν είπαμε πάμε. Όλοι πίσω. Έπα. Πίσω, όλοι πίσω, όλοι εδώ. Να είστε στη σειρά, όλοι εδώ σε μένα ελάτε. Πού είναι ρε φίλε. Στην ανώμαλη. Εδώ Ανώμαλη. πίσω να είστε, μην είναι ένας μπροστά ένας πίσω. Πού είναι. Καθίστε όλοι μαζί. Πού Εδώ είναι πίσω ρε το ελάτε, parkour. Πίσω, εδώ. Το parkour πού Λοιπόν, με είναι. το 3, εδώ στην ευθεία είναι το parkour. Α, Περιμένετε να δω άμα πήγε τρελός ένα λεπτό, ωραία πήγε. Με το 3 ξεκινάτε. Με το 3 ξεκινάτε. 1, 2, 3. Όποιος το κάνει πρώτος. πού είναι το parkour ρε φίλε. Τι. Στήστο. Ανώμαλη, έλα εδώ. Άρα φίλε. Τώρα στο παρκούρ βλέπω τώρα. Δεν. Πώς ανέβαινες εκεί πάνω ρε. Όπα. Για να σας βλέπω. Πάμε. Τα μούτρα μου. Το βίντεο σε παρακαλώ. Ωραία. Ξεκινάω και εγώ το βίντεο. Βοήθεια. Όπα, το έκανα. Το έκανα. Πού είναι, Βλαντιμίρ, βλάκα. Για μίλα μία από εμάς. Ρε. Όχι, γαμώ το. Όπα. Ωραία, σε Πειράζει να μην το κάνω. Έχω φάει 5 φορές. Δεν πειράζει να μην το κάνεις, απλά μέσα σε αυτό το παιχνίδι μπορεί να κρύβονται τα 5 ευρώ pay safe. Άμα τα χάσεις, 15 ή 5 τελικά ρε παιδιά. Ρε φίλε. πήγα πρώτος. έχουμε πεθάνει όλοι. We're dead. Μάνα μου. Κλείστε μικρόφωνα, μην μιλάτε. Βοήθεια. Πεθαίνουν άτομα. Πεθαίνουν άτομα. Τα Μάικς και Πάση, σας παρακαλώ. Κλείστε μικρόφωνα, όποιος Ρε, θα δεν- πάρει να μην συμμετέχει. Δεν έχω κάνει ούτε το μισό ρε. Τον τρε. Μπιπ, μπιπ. Ρε. Τι κάνανε πάνω. Σηκώνετε, παιδιά. Δεν αντέχω. Δεν το έχει κάνει κανένας, ρε. Δεν το έχει κάνει. Πες όλοι, ρε. Όχι. Το σέρβι, κλείστε μικρόφωνο. Έχω πέσει 50 φορές ρε φίλε. Μάνα μου φωνάζουνε. Μάνα μου, βοήθεια.
Βόθια, βόθια. Άχι, θα πέσω κάτω. Κοίτα ρε μου χαλάνε το ίδιο. Βοήθεια, μαμά. Ωραία φίλε. Συγγνώμη, συγγνώμη, συγγνώμη. Συγγνώμη, συγγνώμη. Κάντε λίγο ησυχία, ρε παιδιά. Το έκανε κάποιος. Ποιο? Πώς να το κάνω? Όπα, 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 όπα. Τι κάνω εγώ? Αυτό δεν γίνεται ρε. Αυτό δεν γίνεται. Τι έχεις κάνει? Τα φάγα τα μούτρα μου, παιδάκια μου. Παιδάκια μου. Πώς θα το... Δεν με νοιάζει πεντάρα, να το κάνω έστω θέλω. Θα γίνω ρετζίλης σε όλους εδώ πέρα. Ωραία, μάλλον. Ρε φίλε! Άλλο είναι εδώ. Βοήθεια! Βόθια! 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 Βοήθεια! Όπα! Μπήκα! Ρε φίλε! Τέλος όλοι κάτω. Όλοι κάτω. Εγώ κάτω ήδη είμαι! Εγώ είμαι ήδη κάτω! Έχουνε σκοτωθεί όλοι εδώ μέσα! Έχουν σκοτωθεί όλοι εδώ μέσα. Δε. Όχι, όχι. Τι κα... Όπα. Τι είναι τούτο ρε. Μαλική ρε αυτόν. Όπα. Ποιος έβαλε βόμβες? Ρε, βγάζω και εγώ βίντεο ρε. Μη βρίζετε. Ναι, να μην μιλάς από μάχη για να βγει ωραίο το δικό μου βίντεο. Εντάξει, κλείστε μάι. Ωραία, τώρα. Εγώ την άκουσα τώρα, παιδιά. Για ποιος με βαράει ρε φίλε, έχω πάσει. Όλοι εδώ, σε μια σειρά να κρατηθεί στη θάλασσα. Όλοι. Θάλασσα, πού? Όλοι. Ούτε revive δεν μπορεί. Να μην είστε μπερδεμένοι. Ελάτε όλοι σε μια σειρά, έτσι κλαίει ανώμαλοι. Όλοι κλειστά μάικ, αλλιώς κύκλοι σε μια Τώρα τα σειρά. παιδιά χαζά είναι, δεν Εδώ. καταλαβαίνω σειρά ή... Ρε φίλε, είμαστε... Μην ανοίγετε μάικ, δεν μπορείτε να γράφετε από chat. Όχα, μαν. Βρε μαλάκα, τι 100 άτομα. Κάσε. Ρε, μη βρίζετε. Όλοι σε μια σειρά, όλοι εδώ, όλοι. Sorry που το άνοιξα, απλά είπα να μην βρίσουνε κιόλας. Παιδιά, κολλέτε. War θέλουμε εμείς, το War ήρθαμε, άντε. Ποιο γκούλι ρε. Γίνει, κάνει υπομονή και... Το γκούλι, εγώ άκουσα τώρα... Όχι, Τι όχι. είσαι τι πay. Θα κάτσω εδώ. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Ξέρω. Τώρα θα κάνουμε ξένια λέει μάλλον. Η ξένια λέει. Όλοι σε μια σειρά, όλοι σε μια σειρά, όλοι. Δεν γίνεται εδώ που Το θέμα ξέρεις ποιο Τι είναι. γίνεται ρε. δεν γίνεται. Ρε, προπαθήστε πως να αλλά σε μια σειρά όλοι. Κάνω σεξ. Τι λένε. Παιδιά που είναι σε μια σειρά. Πάμε όλοι σε μια Σπακόνα σειρά. νότσι. Όχι, όχι. Τι θα παίξουμε πράσινο φως, κόκκινο φως. Πίσω σε μια γωνία, όσοι δεν πείτε σειρά. Όσοι δεν θέλετε, καθίστε εδώ πέρα. Μπορώ να μιλήσω μαζί σου λίγο. Όχι, κλείσε μάικ, αλλιώς Άντε, ρε. Τι θα γίνει να μας γαμίσει κιόλας. Θα παίξουμε ξένια λέει. Λοιπόν, κλείστε μικρόφωνα όλοι, μπράβο. Όλος. Περιμένετε να κικάρω να πω. Λοιπόν, όποιος ξέρουν, μιλάς Έκλασα. Τι λένε ρε φίλ. Δεν μας νοιάζει που έκλασες βρε. Λοιπόν, κλείστε μικρόφωνα. Τέλος. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε. Μου έφυγε κουράδα. Τι λέμε. και ξέρω ποιος είσαι. Πώς παίζετε το παιχνίδι. Λοιπόν, ακούστε πως παίζει η ανώμαλη λέει. Ακούστε πως παίζει. Οπ, η ξένια λέει το είπα. Λοιπόν, θα πω. Αν πω, Μην η μιλάς, ανώμαλη σε πω λέει... 5-0 να ξέρεις. Μάκη θα φας κίκαλα. Το τάιμα, το τάιμα. Σταματάω. Ωραία, μην μιλάτε, λοιπόν. Θα παίξουμε η ανώμαλη λέει. Αν πω η ανώμαλη Παρακούν. λέει πηδήξτε, πρέπει να πηδήξετε. Άμα πω και το πηδήξτε, δεν πρέπει να το κάνετε, ωραία. Οκ. Και όποιος βγαίνει, πάει πίσω. Εδώ πέρα, με τα παιδιά. Έχω μια ερώτηση, γίνεται και χορός. Ναι, γίνεται και όχι χορός. Πώς θα ξέρετε ποιος κουνιέται. Άμα σου πω, άμα πω η ανώμαλη λέει χορέψτε, χορέψτε. Μπορείτε να κάνετε ό,τι να είναι emote. Απλά εκτός χορέψτε. Να ρωτήσω και... Όσοι παρακαλώ, θέλετε να παίξετε
είναι μαλάκι. Όχι, εντάξει. Όπα. Πιο εύκολο, δεν χάνεις αυτό, να ξέρετε. Μπάλας, Πατζάνη. Ωραία, μου αρέσει που λένε. Παυλάκο, μπάλας πίσω. Γιάννη πίσω. Γιατί θα φας... Να ρωτήσω πώς θα ξέρετε ποιος κουνιέται. Γράψτε chat. Δεν ακούω, Χριστό. Κάτσε. Γι' αυτό κλείστε mic. Ωραία, Εγώ πώς πώς λέγαμε. δεν νοείς και ήμουν από. Κλείστε μικρόφωνα ρε φίλε, κλείστε μικρόφωνα να ρωτήσω ρώτα. Πώς θα ξέρετε ποιος κουνιέται. Βλέπω εγώ Πρώτον, με βλέπουμε, drone. είμαστε όλοι βλέπουμε, θα μας Μπρο, είμαστε 5 creators. 5 ή 4. Ωραία, πηγαίνετε χωρίσετε όλοι σε μια σειρά να βλέπετε αν κάποιος δεν το κάνει. Ωραία, εγώ βλέπω με drone, να ξέρετε. Ωραία, λοιπόν, ξεκινάμε, ωραία. Εγώ κοιτάω τους από εδώ. Εσείς θα παίξετε, εδώ εσείς οι τρεις θα παίξετε. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω. Η ανώμαλη λέει χοροπηδήξτε. Καλά, ο Ρομπέρτο έχει πάνω, αφήστε τον εκεί πέρα. Ωραία, δεν το Ωραία, παίρνω μπράβο. αυτός. Καλά. Θα φύγει από... Φίλε, στείλετε like, φύγε. Ωραία. Θα το κάνω εκεί. Ένα ψήφισμα, όχι 100. Πώς θα φάνε εκεί κακό. Να δω, να κάνω εκεί καυσόν γιατί δεν αποκλείεται να κουνηθεί από μόνος σου. Ένα λεπτό. Ένας Μάλιστα. έφυγε. Πού είναι αυτός τώρα. Λοιπόν, ένα λεπτό. Μπράβο, παιδιά. Εσείς εδώ πέρα οι τρεις. Εσείς εδώ πέρα οι τρεις. Γιατί δεν πηδήξατε. Εγώ πήδηξα. Πηδήξαμε. Κι ρε, εγώ τι πήδηξα. λες τώρα. Ωραία, Σε κλείστε είδα, μικρόφωνα. Κλείστε μικρόφωνα. Κλείστε μικρόφωνα. Η ανώμαλη λέει καθίστε κάτω. Σηκωθείτε. Ωραία. Όσοι σηκώθηκαν βγείτε έξω. Δεν είπα για να Λίγο το χορό ρε μαλάκα, δεν έπρεπε το χορό. εντάξει, βγες έξω. Σηκώθηκα. Όσοι δεν παίζετε εδώ πέρα. Νομίζω δεν σηκώθηκα. Όσοι βγήκατε από παιχνίδι. Να μου πείτε στα σχόλια, εγώ δεν σηκώθηκα νομίζω. Το πίτσα το πεζουλάκι. Ο Μόξ σηκώθηκε ρε. Μόξ, σηκώθηκες, φύγε. Και κάποιοι με κόκκινα κουνήθηκαν. Και κάποιοι με τα κόκκινα. Εσύ Ελκαζράν, φύγε. Κάτι έχεις βγει, Πόσοι βγήκανε ρε από αυτό ρε. Σίγουρα εγώ. Ναι, ωραία, μέσα. Ελκαζράν, πήγαινε πίσω, ταξιδάκι. Έπιε το Σσστ, ησυχία. είμαι σπαστικό, πήγαινε πίσω. Η ανώμαλη λέει σηκωθείτε. Σ' άργησες να σηκωθείς πίσω. Περίμενε λίγο, αδερφέ, αυτός δεν έχει σηκωθεί. Ωραία, την άλλο φύγε. Γκράντε μάφια πως φύγε. Δεν ακούω ρε φίλε με Ποιος την... είναι η βαζούκες τώρα. Ποιος δεν είναι μπαζούκες ρε. Όσοι δεν παίζετε ακριλικό, χορέψτε. Αυτή εδώ. Να, χόρεψαν. Φεύγετε. Προ και Λάνσον top. Ο Λάνσον top. Κλείστε μικρόφωνα. Τι είναι αυτό τα νέα τώρα πάλι. Όσοι χορέψετε Και έφυγε σαν. Ο διπλανός μου γιατί είναι 67 level, βοήθεια. Περιμένετε να κάνω kick. Ωραία, λοιπόν. Η ανώμαλη λέει χορέψτε. Του Τζούκος Λαν έχεις φύγει. Σταματήστε να χορεύετε, σταματήστε. Όσοι σταμάτησαν φύγετε. Μικρούλα, Το ήξερα, ήταν παγίδα το σταματήστε. Έπρεπε να πει η ανώμαλη λέει σταματήστε. Μικρούλα έξω. Ποιος ρίχνει.
Βγάλε τον ρε αυτό που κοιτάει βόβες. Μετά το βόλιο. Μετά το βόλιο. Λοιπόν, Ρε, είναι Μικρούλα σπαστικός. έξω, Ρόπεξ έξω. Η ανώμαλη λέει σταματήστε να χορεύετε. Έλα. Ωραία. Καθίστε. Grande mafia, πώς έχεις χάσει. Και εσύ φεύγεις, Το έχω πει από πριν, φεύγεις πριν. Εγώ χόρεψα. Δεν λέω για τώρα, λέω για πριν. Grande mafia, πώς έχεις χάσει. Ναι, Grande Mafia, που είσαι κι εσύ. Εγώ καλά τα πάω. Ακόμα. Ελάτε μαζί μου. Όχι. Τι κάνετε βρε. Όχι. Ρε γιοτρόλα. Δεν είπε η ανώμαλη λέει. Πώς ήρθατε. Ο Bad Mike. Η ανώμαλη λέει. Ρε, ποιος βάζει voice changer. Κάντε τα voice Ο changer, Ghostface. κάνουμε βίντεο και να χορεύουμε. Κλείστε μικρόφωνα. Η ανώμαλη λέει χορέψτε. Σταματήστε. Η ανώμαλη είναι το fake. Σταμάτησε κάποιος. Εσκομπάρ έχεις χάσει, μπρο, δεν χορεύεις καν. Ο Εσκομπάρ έχει χάσει. Και ο Τζουτζούκος έχει χάσει από εδώ, αλλά δεν έχει καταφέρει να το δεν ξέρω τι κάνει. Έχει μπαν, αυτή που έχει μπαν. Έχει μπαν, ανώμαλη. Ωραία, λοιπόν. Έχει μπαν. Μικρούλα, φύγε από εδώ, έχεις χάσει. Κάτσε να βγάλετε το room ρε. Θα τους βγάλετε. Ανώμαλη λέει χορέψε. Μην το κάνετε. Σταματήστε να χορεύετε, σταματήστε. Stop. Η ανώμαλη λέει Σταμάτησες. Φεύγετε. Αυτοί που χάσανε να βγουν από το room ρε. Γιατί. Τι να βγουν από το room ρε. Βγάλτε τον Εσκομπάρε, μπρο. Γιατί να βγουν από το room, ο αρχηγός είσαι. Άντζελ Μόμι, σταμάτησες να χορεύεις νομίζω. Όχι. Λοιπόν, καθίστε. Ταλιμπάν στα όνειρά σου μπορεί να έχω χάσει. Ράφα, έχασες γιατί χοροπήδησες. Και ανώμαλη, βγάλε τον Εσκομπάρε έξω. Η ανώμαλη λέει καθίστε. με έχει βγάλει ήδη. Η ανώμαλη λέει σηκωθείτε. Καθίστε. Είναι σπαστικά, πόσο λένε, έλα Λοιπόν, αυτός έχασε η άφηση να σηκωθεί. Η Μικρούλα. Εσείς καθίσατε οπότε βγαίνετε. Η Μικρούλα έτσι τέλος έχει χάσει. Ο Κόκο, εδώ ανώμαλη, έλα εδώ. Έλα εδώ ανώμαλη. Εδώ έλα, αυτοί κουνήθηκαν. Εδώ πέρα ο Κόκο, Κόκο, βγες από το game. Λοιπόν, Μικρούλα, εσύ άμα δεν βγεις σε fast kick, κάτσε να κάνω kick αυτό το player, κάτι, περιμένετε παιδιά. Κρούλα έχεις χάσει, με την πόλη στην Περιμένετε λίγο παιδιά, να κάνω kick ένα player. Βγάλε το voice chat, φίλε. Ρε, τι γίνεται ακριβώς εδώ. Θα το κλείσω ούτως ή άλλως και εγώ σε λίγο το βίντεο. Καθίστε. Πήγα να καθίσω ρε φίλε. Ταξιάρχη, έφυγες έξω. Ρε ταξιάρχη, βγες ρε. Μετά τα βόλτα. Όπα. Τώρα θα το κάνουμε πιο δύσκολο. Μικρέ, μη βρέζεις. Κάτσε μια. Η ανώμαλη λέει όποιος μιλήσει χάνει. Πες το λίγο για να μην ανοίγουν μικρόφωνο. Ναι, όποιος μιλήσει χάνει. Ωραία, λοιπόν. Ακούστε να σας πω τώρα. Τώρα θα γίνει πιο... Ποιος μιλάει ρε μάνα. Η ανώμαλη λέει. Αυτός εδώ πέρα, αυτός εδώ. Αυτός ο Τζοάτος. Λοιπόν, τώρα θα γίνει πιο δύσκολο το παιχνίδι. Ακούστε. Όποιος αργεί να τα κάνει... Βγαίνει απευθείας όποιος αργεί να τα κάνει. Η ανώμαλη λέει ελάτε εδώ. Η ανώμαλη λέει ελάτε μαζί της. Η ανώμαλη λέει καθίστε. Ωραία. Ανώμαλη λέει σταματήστε. Η ανώμαλη λέει καθίστε. Η ανώμαλη λέει καθίστε. Ωραία, Ντάιμα έξω. Δήμητρα έξω. Ο Κίτμαν έξω ρε άρχισε. Ρε, έχω μπερδευτεί εντελώς ρε. Ο Χίτμαν έξω.
Όσοι είστε όρθιοι εδώ φύγετε, όσοι όρθιοι φύγετε. Όλοι όρθιοι να φύγετε. Η OG μικρούλα το παίζει λες και είναι μέσα. Πού να πάω. Οι ανώμαλοι λέει σηκωθείτε. Οι ανώμαλοι λέει καθίστε. Δεν μπορώ να καθίσω ρε φίλε. Τζουτζούκο, εσύ είσαι από πριν. Εδώ, τι έχασε. Κατεβείτε από Έχασε μόνο. Θα φύγει ο Μόξ. Μία ώρα κρατάει αυτό το παιχνίδι. το μικρόφωνο και για το game τώρα. Ούψ, δεν το άνοιξα. Τι είναι αυτός Πού με έχασα, πού να πάω ρε παιδιά. όποιος χάρη πάει στην άκρη, κάτσε. Είναι αυτός ο Τζοάντο, κάτσε να πω. Ωραία, λοιπόν. Ξένια κλείσε ο μικρόφωνο σου, δεν πειράζει, άσου τώρα. Λοιπόν, τώρα θα γίνει πιο δύσκολο, πάμε όπως αργεί. Για να μάλλη σηκωθείτε. Ωραία, Σλετ, Λακ, Νέιτς και Λεφιστάστη. Αλλά ο Τζον πριν πάει στην αργά. Έχεις ο Τζον, εγώ Σάβιλο. Πού είναι αυτός ο Μοχάμι τώρα. Μπρο, κανείς δεν έχει φάει εκεί κέντρο. Ναι, ενώ Παιδιά, κλείστε τα mic. Πάω πιο μπροστά. Πώς τον κιθάρο. Λοιπόν, ποιοι βαράνε και αυτά. Λοιπόν, ακούστε. Για να μάλλον λίγο χορέψτε. Πούς PvP έχασες, άρχισες. Ντάιμα και εσύ το ίδιο. Σούπρα. Εγώ δεν παίζω, εγώ δεν θέλω. Ωραία, Ντάιμα, κάνε άκρη. Φίλε, κάνε άκρη. Ω, Ωραία. Χοροπηδήξε. Ωραία. Βλαδίμιρ έχασε. Ρόπεξ έχασε. Πόσοι χάσατε. Σπαστιλέ και εσύ χόρεψες ή έκατσες, δεν είδα. εδώ έχετε χάσει. Ξαναμπαίνετε όσοι έχετε χάσει. Έχετε χάσει. είμαστε... Μάικ, όλοι τώρα. Όποιος ανοίγει Μάικ, φύγει από το παιχνίδι τώρα. Όποιος ανοίξει μάικα έχασε. Λοιπόν, η ανώμαλη λέει χοροπηδήξτε. Η ανώμαλη λέει καθίστε. Ρε μπρο, δεν μπορώ να καθίσω. Μαφιόζο έχασες. Γεωργίου έχασε. Μαφιόζο έχεις χάσει από πριν. Γεωργίου έχασε. Μπρο. Λοιπόν. Η ανώμαλη λέει κάτι δυο σγούρες. Λοιπόν, επειδή έχετε χάσει αρκετά άτομα, έχουν χάσει αρκετά άτομα και δεν βγαίνουν, κάτσε σιγά. Έχει χάσει ο Μαφιόζος. Περιμένετε. Σταμάτα! Έχει χάσει ο Σλέτ. Η Μέρη Σταρ λέει όποιος ανοίγει Μάικ κάνει. Τι ανοίγει το μικρόφωνο. Η ανώμαλη λέει ακολουθήστε την. Η ανώμαλη την ακολουθήσετε, πάμε. Εγώ δεν ήξερα καν που είναι. Μπείτε σε μια σειρά. Όσοι δεν έχετε μπει, χάσατε. Πολλά το σύμπαν. Μπήκα! Αλλά αυτό δεν έχετε τελειώσει ποτέ. Θα το κλείσω σε 3 λεπτά το βίντεο. Βρήκα ιδέα για να τελειώσει αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, ακούστε. Μέσα στην πόλη έχω κρύψει μία μπάλα. Η ανώμαλη λέει να βρείτε την μπάλα και όποιος τη βρει έχασε. Όποιος τη βρει νίκησε. Πάμε, τρέξτε. Τρέξτε, τρέξτε, τρέξτε! Πού είναι η μπάλα, πού είναι η μπάλα! Πάμε να βρούμε την μπάλα, παιδιά. Πάμε όλοι μαζί να τη βρούμε. Όχι. Να συνεργαστούμε.
Ρε, όλοι. Ναι ρε. Ναι, πάμε, πάμε. Μπορώ να βγάλουμε και αμάξι. Ναι ρε. Αλλά καπουσά άτομα είμαστε. Πού θα πάμε εμείς? Πού είναι η μπάλα ρε? Πού είναι ρε η μπάλα? Παπά. Πού είναι η μπάλα? Πού είναι αυτή η μπάλα ρε φίλε? Γιατί όλοι είναι εκεί? Κοίτα ρε, ο Vice Mike με έκανε join. Τη βρήκα. Πού είναι? Τη βρήκα, ρε. Έρχομαι. Όντως. Να τη, στα χέρια μου. Τι λέει ρε ο μπρο? Στα χέρια του. Τι λέει ρε ο μπρο? Τη βρήκα, ρε. Να τη. Τι λες ρε? Δεν δείτε. Ωνά η μπάλα ρε. Βρήκαν. Τι άσπρη με κόκκινη. Τη βρήκε. Τη βρήκε την μπάλα, τη βρήκε. Βρήκε την μπάλα, τη βρήκε. Τις βρήκαμε. Είναι μέσα στην κάρτα. Τη βρήκαμε. Εγώ δεν τη βρήκα. Σις. Κλείσει μικρόφωνο. Ρε φίλε, μήπως δεν την κρύψανε την μπάλα? Έλα μήνα. Τι κάνουν αυτοί, άστο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε το event που βλέπατε, όσοι δεν μπήκατε, όσοι θέλετε, δείτε το από εδώ. Άμα σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή. Πηγαίνετε και στο κανάλι της Μέρης Στέρ να κάνετε εγγραφή και τα λέμε. Bye bye.